Hola, ¿qué tal? Ημέρα λεξιλογίου. Σήμερα θα δούμε το λεξιλόγιο που σχετίζεται με τα επαγγέλματα. Las profesiones. Empezamos. Αρχίζουμε. El reportero. Ο δημοσιογράφος. El bombero. Ο πυροσβέστης. El cantante. Ο τραγουδιστής. El pintor. Ο ζωγράφος. La secretaria. Η γραμματέας. La profesora. Η καθηγήτρια. La maestra. Η δασκάλα. La azafata. Η αεροσυνοδός. El auxiliar de vuelo. Ο φροντιστής πτήσης. El poeta. Ο ποιητής. El cartero. Ο ταχυδρόμος. El policía. Ο αστυνομικός. Ακολούθησέ με για να μην χάνεις κανένα βίντεό μου. Hasta luego, ciao!